Εμπορικός Σύλλογος Βόλου και Νέας Ιωνίας. Τον Βόλο στηρίζω, στον Βόλο ψωνίζω. Ευχαριστούμε όλες και όλους που επιλέγουν να κάνουν τις αγορές τους από τα τοπικά καταστήματα της πόλης μας. Στηρίζοντας τις τοπικές επιχειρήσεις, στηρίζουμε την πόλη μας. Τα χρήματα μένουν στον τόπο μας και επιστρέφουν σε μας. Η τοπική αγορά προσφέρει στο Βολιώτη ποιότητα, οικονομία και κυρίως καλή και φιλική εξυπηρέτηση. Ειδικά στην περίοδο της κρίσης, οφείλουμε να στηρίξουμε τον τόπο μας, όχι επιχειρήσεις ξένων συμφερόντων. Τον Βόλο στηρίζω, στον Βόλο ψωνίζω. Εμπορικός Σύλλογος Βόλου.